Κάλινιτς με τον Σίγκλτον. Μπογκντάνοβιτς έμεινε μπροστά του, ο Καλάθης. Πάει στον αριστερό διάδρομο. Ο Παναθηναϊκός στοχεύει χαμηλά στην πρώτη του απόπειρα. Τροφοδότησε τον Μπουρούση, πήγε μπάλα στον Παπά. Ρίβερς χωρίς δισταγμό. Ναι, 3-2. Ο Παναθηναϊκός δεν μπορεί να βρει γρήγορη επίθεση. Επέστρεψαν 4 εναντίον 4. Μπουρούση το σκέφτηκε, το πήρε, το βάλε. 6-2. Ο Βέσελ από μέση απόσταση για το 6-4. Καλάθης. Pick and roll με τον Μπουρούση, πάσα έξω για τον Παπά, τρίτο τρίποντο του Παναθηναϊκού και αυτό 9-4 στην προπαίδεια του 3. 5 δευτερόλεπτα για την τουρκική επίθεση. Ο Μπογκντάνοβιτς σε πάρα πολύ δύσκολο σούτ, αλλά το βάζει παρότι ο Σίγκλτον ήρθε σε βοήθεια. Παναθηναϊκός που έχει στάρει μόνο τρίποντα. Αυτό είναι το πρώτο του δίποντο με τον Ρίβερς, αλλά μπαίνει και αυτό. 11-6. Μπογκντάνοβιτς για 3 το βάζει και αυτό ο Παναθηναϊκός δεν έχει την πολυτέλεια να το αφήνει. Ούντο έχει χώρο. Κάλυψε ο Γκίστα, αλλά Ούντο βρήκε τον τρόπο με το χουκ. 16-20 και το σερί καλά κρατεί. Έκλεψε ο Σίγκλτον, ανοιχτό γήπεδο. Όλα 20. Ο Μπογκντάνοβιτς βρήκε χώρο, πέρασε, απολαυστικός είναι. Έκλεψε ο Παναθηναϊκός, είναι 3 με 2. James διάβασε άψογα τη φάση. Φώτσης ελεύθερος, μάλιστα 27-24, Αντώνης Φώτσης παρόν. Καλή ασίστ του Μπογκντάνοβιτς για τον Ούντο, εξάλλος ο Πασκουάλ 27-26. Δύσκολο μακρινό λέει από του Καλάθη υπό την απειλή του Ούντο. Προβάδισμα ξανά για τον Παναθηναϊκό 29-28, αλλά ο Ούντο τελειώνει και αυτή τη φάση. Στοχεί ο Τζέιμς για 3. Ούντο πήρε εκτός αμυντικής θέσης ο Δημήτρης Νίκολς. Ο Τζέιμς πάει να κλέψει, ο Σλούκας ξαναπαίρνει. Επιτίθεται στον Αμερικανό, έκανε προσποίηση, δεν τα κατάφερε στο δύσκολο layup. Με το ζόρι σηκώθηκε από το έδαφος. Ο Τζέιμς επιτάχυνε και κάρφωσε! Ο άνθρωπος που τρώει νητρογλυκερίνη για πρωινό, δείτε εδώ. Σλούκας. Καλή πάσα για τον Ούντο. Ο Τζέιμς πάντως έχει σταματήσει τη δράση του Μπογκντάνοβιτς. Αλλά δεν έχει σταματήσει τη δική του. 37-34. Ο Μπογκντάνοβιτς ξέπλεξε από τα μαρκαρίσματα και απάτησε εν ρηπή οφθαλμού. 37 όλα. Πρώτον του Καλάθη στη δεύτερη περίοδο. 15 πόντι. Ο Τζέιμς ακροβατικό. 39-37. Τζέιμς εναντίον Μπογκντάνοβιτς. Τζέιμς ξανά, ο οποίος έχει μετατρέψει την επίθεση του Παναθηναϊκού σε προσωπική του υπόθεση. Κάλινιτς για 3. 43-45. Πολύ τρίπλα, τώρα πήρε ο Ρίβερς. Τέλεση για 3. Ναι. Πολύ όμορφη πασχατό και το κάρφωμα από τον Νίκο Παπά για το 50-50. Δίξον ξανά. 50-53. 50-53. Καλάθης πήρε το διάδρομο μέχρι το layup 52-53. Κάλινιτς ρίσκαρε με το κλέψιμο έτσι ο Καλάθης. Βρήκε ανοιχτό πεδίο και μαγική assist για τον Μπουρούση που βγάζει το άχτι του. Δίξον για 3. 54-61. Σλούκας. Πήρε ο James. Και θέλει να το βάλει γιατί είναι ελεύθερος. Δεν τα κατάφερε. Ο Μπουρούσης φωλεό κάρφωμα. 56-61. Ο Ρίβερς πρέπει να τα βάλει με τον Ούντο χαμηλά. 4 δευτερόλεπτα. Ο Ρίβερς τον έσπρωξε όσο μπορούσε. Ο Ούντο πέτυχε το δύσκολο fade away για το 58-63. Ξεκινάει μαζί με τον James, τον Singleton που σουτάρει για 3. Και το βάζει 62-63.
Rivers με Bogdanovic, τον πέρασε ο Σέρβος, η πάσα για τον Ούντο καθώς ο Singleton πήγε στη βοήθεια. Ο Γκίστ κόντρα σε όλους, η αναπήδηση δεν τον ευνοεί, το καλάθι μετράει. Ο James πέρασε από τον Bogdanovic, γλίστρησε αλλά κράτησε την κατοχή της μπάλας. Και βλέπεις πόσο έχει χαλάσει το μυαλό των παικτών του Παναθηναϊκού Ούντο. Γκίστ παρόν! Singleton έμπλεξε με τον Κάλινιτς. 8 δευτερόλεπτα, η Σταυρωτή τον άφησε πίσω του. Η πάσα για τον Γκίστ, την κάρφωσε τώρα, 68-65. Ο Σλούκας νικά τον James και ο Bogdanovic απέναντι στον Rivers. Πέρασε ο Σέρβος, δύσκολο σουτ. Νίκησε και τον Γκίστ 68-67 τους πρώτους πόντους του Bogdanovic στο δεύτερο μέρος. Φελντέιν αρνείται την πάσα στον Ούντο, αλλά πέρασε ο Ντατόμε από τον Rivers. Δύσκολη προσπάθεια με ταμπλό 68-69. Ούντο με τον Rivers. Γύρισε και σκόραρε. Ντατόμε έφαγε την προσποίηση, ο Φελντέιν έτσι εκτέλεσε μόνο στον Bogdanovic. 68-74. Ο James θέλει να γίνει ήρωας. Το βάζει. 71-74. Bogdanovic πέρασε από δύο και νίκησε και τρίτο τον Singleton για το 71-76. Singleton με το έτσι θέλω, ναι. Για να δούμε αν θα ρισκάρει ο James. Το όχι στο αίμα του, πήρε φάουλ, όχι, αλλά ο Singleton με την προσποίηση. Όχι ούτε αυτό, με την τρίτη, 75-76. Στο follow του Μπουρούση μετά από την προσπάθεια του Singleton υπήρχε φάουλ. Το replay θα αποδείξει ότι υπήρχε τέτοιο. Προσποίηση του Singleton και στη συνέχεια ο Γιάννης Μπουρούση με ξεκάθαρο φάουλ του Κάλινιτς. Παναθηναϊκός εδώ δικαιούτο μία βολή ισοφάρισης, δεν την βρήκε. Νικήτας Αυγουλής. Άμυνα χωρίς φάουλ. Πλευρά μόνο την αριστερή στον Bogdanovic ζήτησε από τον James να μην του επιτρέψει να πάρει την μπάλα στο κέντρο. Αλλαγή με τον Παπά όπως και έγινε. Και στην επίθεση ο James, αν χρειαστεί, θα πάρει και δύο σκριν στην μπάλα για να επιτεθεί. Άμυνα στον Bogdanovic, σαν περίληψη δύο παιχνιδιών. Ο Μπουρούσης βγάζει την πρώτη άμυνα. 12 δευτερόλεπτα. Ας μην πάρει ο Bogdanovic, πήρε ο Παπάς, όχι. Ο Rivers. Mike James λοιπόν. Πήρε την αλλαγή, έτσι ο Μπουρούσης παίζει με τον Dixon. Πήγε η μπάλα. Γιάννης Μπουρούσης, ελεύθερος ο Rivers. Το σουτ του αγώνα, όχι. Singleton με τον Dixon ζητούν φάουλ. Ο Παναθηναϊκός πρέπει να κάνει φάουλ τώρα, δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Και το φάουλ έγινε στον Dixon, βολές για αυτόν. Dixon τη βάζει 75-77, 17,3 ακόμη. Έτσι λέει η λογική δική μας. Του Ομπράντοβιτς δεν λέει πάντα ότι κάνει φάουλ, γιατί συνήθως δεν κάνει φάουλ σε τέτοιες περιπτώσεις. Συνήθως. Η οδηγία, όπως μας είπε ο Νικήτας Αυγουλής, είναι να γίνει φάουλ. Κλείστηκε ο James, έχασε ο Μπουρούσης, όχι. Και η Φενέρ πήρε και ο Σλούκας πήρε το φάουλ. Δεν υπήρχε χειρότερο δυνατό σενάριο, αυτό ήταν. Σλούκας για το 75-79, παιχνίδι 4 πόντων. Σλούκας και αυτή, 75-80 και την επαναφορά την κάνει ο James για να ξαναπάρει από τον Rivers, 10 δευτερόλεπτα. Πολύ δύσκολα πράγματα πια. James για την ελπίδα, όχι, και ο Παναθηναϊκός είναι πια μία ήττα μακριά από τον αποκλεισμό του.